Και άρχισε να λέει, μέγα το όνομα, δυνατά. Οι γιατροί οι τούτοι έβλεπαν όλα αυτά που είσαι γιατρός ή παπάς. Είσαι αστυνομικός ή παπάς. Και ό,τι μου είπε κάποτε ο Άγιος Παΐσιος, το έχω πει πολλές φορές. Λάω του πέμω μια προσευχή γέροντα, λάω του διότι πολλοί είναι οι πειρασμοί μου. Τώρα λέω του που έρεξα τα 25. Λέει μου, αφού ξέρεις μωρέ μου, λέει, σου είπε τόσα ο Ιάκωβος, ο Ευμένιος, ξέρεις και από μένα. Λέω του μου κάτι να θυμούμε που σένα. Λέω του ο Ευμένιος και ο Ιάκωβος συνέχεια ψαρτήρι, και έβασε ψαρτήρι. Λοιπόν, λίγο σου πέφτει το ψαρτήρι. Λοιπόν, εδώ η καλοήρη λαλό του με την ευχή, Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει σώμε. Λίγο σου πέφτει η ευχή, Κύριε Λέησο, λέει. Λαλό του Ιησού όταν κόψεις μέσα. Τι λαλείς. Γι' αυτό σ' αγαπώ, μου λέει, που είσαι αδίστακτος. Όλο θέλεις κάτι πιο βαθύ. Δεν ικανοποιείσαι με το μέτριο. Λοιπόν, ξέρεις, μου λέει, έχουμε, μου λέει, έναν κοινό και οι δύο, κοινό πάθος. Θυμώνω κι εγώ εύκολα, μου λέει. Μόλις βλέπω το θυμό, λέει, μου μέσα μου να πλαταίνει, βρήκα μια προσευχή, μου λέει, ρε, μα τι να σου πω, παιδιά μου, λέει. Είναι ακαταμάχητος. Διώχνει και τους θυμούς και τα σαρκικά και τα ψυχικά και τα πνεύματα τα ακάθαρτα. Έκαμα και εγώ κάτι αυτιά σαν τα λαντάρα. Λέει μου, πρόσεξε τι λέει ο παπάς στη λειτουργία. Όταν υψώνει το αντίδωρο. Τώρα έκοψαν το και τούτο. Συλλαλείς του γιατί είσαι ξενοχωρή. Έτσι. Κάνει το αντίδωρο έτσι ο παπάς και λέει πάνω που το σώμα και το αίμα του Χριστού, μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, Περαγία Θεοτόκε, σκέπε ημάς, μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, Περαγία Θεοτόκε, σκέπε ημάς. Αυτά λέω. Παιδί μου, τι ήθελα κι εγώ να το πω, όχι τώρα, μόλις ξεκίνησα τις ομιλίες, πριν 10 χρόνια σχεδόν. Όχι 10 είναι τόσα. Ο Χριστόδουλος ξέρει παραπάνω από όλους. Ξεκίνησα να μιλώ το 15. Αμήν. Πριν να πάμε στο κολυμπάρι, να κολυμπήσω. 15 δηλαδή. Ναι, με 15. Λοιπόν, πόσα, 8 χρόνια. Που λες, είπα το. Ό,τι είπε μου ο Άγιος Παΐσιος, στα δύσκολα να λες μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, υπεραγία Θεοτόκε, σκέπε ημάς. Ακούσαν το κάτι αστυνομικοί στα Γιάννενα. Τι είναι η προσευχή σήμερα, πώς ταξιδεύει, με το διαδίκτυο και με τα μέσα, τα σύγχρονα, τα καλά της τεχνολογίας, δεν έχει μόνο κακά. Και μου είπαν ότι ευρήκαν έναν άνθρωπο έπαθεν η καρδία του, έπεσε μέσα στον δρόμο, ήβραν τον μεσάνυχτα, πιάνουν τον, εκαλέσαν ασθενοφόρον οι αστυνομικοί και ξεκινήσαν να του κάνουν εκεί μαλάξεις, τι του κάνουν. Νιώθαν ότι συνέρχεται, αλλά πάλι χάναν τον. Λοιπόν, και γυρίζει ο νοσοκόμος και λέει στους αστυνομικούς, θα το χάσουμε ρε παιδιά. Ο ένας ο αστυνομικός ήταν πολλά ευσεβής. Κι άκουσε με που είπα εγώ στα δύσκολα να λέτε μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, υπεραγία Θεοτόκε, σκέπε ημάς. Κι άρχισε να λέει, μέγα το όνομα, δυνατά. Οι γιατροί οι τούτοι έβλεπαν όλα αυτά που είσαι γιατρός ή παπάς. Είσαι αστυνομικός ή παπάς. Δηλαδή του είμαι αστυνομικός που πιστεύω στους παπάδες. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, υπεραγία Θεοτόκε. Και συνήλθε ο άνθρωπος. Και συνήλθε και έκατσε τώρα. Και λέγαν του πάμε στο νοσοκομείο να σε κάνουμε περαιτέρω εξετάσεις, νιώθω καλά. Όχι, όχι, είπαν του αστυνομικοί, να χαράς πήγαινε και του εσηκώθηκε σε αφήνεται στο νόη στους νοσοκόμους, στον αστυνομικό, μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος. Αλλά θέλει και έναν έλεγχο.
καρδιακών, να δούμε το σύστημα το σωματικό.